Ρέμπελος, Ρέμπελος, τι θα πας πάνω, στα σκηνάκια. Με πήρε ο λογός τύπο Ρέμπελος, ναι. Ναι, καλά. Τώρα μόλις... Τι φυλάκι σκηνάκια ρε τέτοιε. Τώρα επικοινώνεις. Με θεραπείες θα Επικοινώνεις ρε. Τι έκαμε, σε απάρω τώρα. Από τη στιγμή που σε λέει τι θες. Τι φυλάκι το έχουμε τον λογό, ο ένας ή ο άλλος. Κοίτα, το πρωί με έχει πει ο Ρέμπελος. Αυτό είναι επικίνδυνος που είχα από την άδεια. Δεν ξέρω. Μα όπου δεν πειράζει. Και στο παιδάκι. Σε αυτό ίδιο. Το παιδάκι έτσι καλά. Για 2 μήνες έκανα άκρηση για να πάρω άδεια. Και χρειάζομαι για να πάρω στο πηγαίνει. Καλύτερα φάω το φυλάκι να πάει, να μην πάει στη σκηνάκια. Βάλ' το φυλάκιο. Μα τώρα πρέπει να γίνει αυτό. Πρέπει να γίνει, ναι. Βάλ' το καλύτερα να πάει φυλάκι, μπορεί να πάει στη σκηνάκια ρε. Φυλάκι να έρθετε και PlayStation, αλλά Ναι, φυλάκι και πορφυρία είναι ένα. Βράκι θα θες PlayStation. Μην όχι δεν ξέρω. Ναι ρε, πάτε φυλάκιο ρε. Φυλάκι, φύγεις. Μόνο αυτό. Πήγες σε φυλάκι. Να σου πάρω, έχω πει ότι θα Άρα πάει τώρα φυλάκιο, πάει τώρα. Δεν τρισόφωλο καβός. Φιλός και μετά σας παρακαλώ. Έχει το δόκιμο και το ρέντολο. Κοίτα, επειδή παιδεύω πολύ τον λογό, με είπε ο Ρέμπελος. Τον πίεσα πάρα πολύ, τον είπα ο Ρέμπελος, δεν θα πάει. Με λέει δόκιμε, τι να με κάνεις τώρα. Κάτσε ο λογαγός τι είπε και στην ώρα. Για 6 Οκτωβρίου θα πάρει άδεια. Το πρωί που μιλήσαμε με τον λογό, τι με είπε. Εμένα μου είπε το τηλέφωνο για να κάνω ένα κρυζό. Τώρα επικοινώνησε. Κάνω το πρωί τον πρέπει τηλέφωνο. Τώρα... Δεν γέλαω, εγώ κάνω 26 από λάδι, τι μου λέτε. Δεν υπάρχει 26 τώρα. Δεν πάτε κάτω. Πάνω σε πάμε στην Άγια Φουάδια. Δεν την παίρνεις να δεις 26 από ό,τι δεν θα το πω. Να δεις τη μήνυ ποια να έκαναν το έβαλε στον προγραμματισμό ατιών. Έβαλε στον προγραμματισμό ατιών. Δεν έβαλε. Μίλησες με την κυρία... Δεν υπάρχει. Υπάρχει άδεια, ναι. Και αυτό θα με αναπτύξει, δεν με κάθετος. Πάρτε μια αναλυτική και εγώ και φύγω για 20 μέρες. Περίμενε. Όπως οι άλλοι. Ψεύτηκε. Τι κάνω τον άρρωστο. Ψεύτηκε να ρωτήσει. Ο Βενζιγίνης χτύπησε το μάτι, τον είδες. Ναι, χτύπησε πολύ, στην πύλη ήμουνα. Όταν του άνοιγα την πόρτα. Τον είδες, το είδες το μάτι. Έτσι είπε ο Λοχαβός, ότι δεν παίρνεις 26 άδεια. Τώρα επικοινώνεις, αλήθεια. Όχι, δεν είπε. Δεν έχω κλείσει. Αν δεν ποιος έβγαλε. Έτσι, να του. Το έκαμε λέει στον προγραμματισμό ατιών. Να του. Ρε πάρε 6 Οκτωβρίου και εσύ ρε. Πάρε Μαζί με τον Ροδίο Λοχαβό ήμουνα. Δεν σε έχει προγραμματίσει. Κύριε Πλάκη, τι έχετε να πείτε για τον κύριο Ρέντολο. Τι να κάνω. Να την πάρει 6 Οκτωβρίου. Ο άνθρωπος όμως είναι όπως έχει προγραμματίσει. Πότε έχει προγραμματίσει. 6 Οκτωβρίου την προγραμμάτισε, πότε την προγραμμάτισε. 6 Οκτωβρίου, γιατί δεν το δόκιμα με την πάρει. Θα την πάρει, 6 Οκτωβρίου. 6 Οκτωβρίου την πάρει. Δεν τον έχει βάλει, αυτό δεν την είδε. Εδώ δεν την είδε. Ναι, τέλος του μήνα πας φυλάκι, όχι την πάρεις είναι ναι. Τέλος του μήνα. Ναι, ναι, ναι. Έτσι θα κάνω. Εγώ προσέξω να έχω περνάει, ναι. Τι δεν έχεις πάρει, άμα δεν δώσουν το χαρτί από το πρώτο βράδυ, τι θα κάνεις. Κύριε Παπαγιαννίτη, εσείς με μιλάτε, μιλάω ο δόκιμος με τον Ρέμπελο. Τι δεν θέλετε. Εγώ πλήσω εισιτήρια. Έλα. Έχουν το πρόγραμμα αυτό εδώ μπροστά. Δεν θα πάω. Έχει γίνει καμιά άδεια. Να του λέω, Τι κάνετε και μου λέει για την άδεια. εδώ, τι εσύ ποιο μιλάς. Δεν ποιο μιλάω. Σε ποιο μιλάς. Τις ακούγει να Καφικά νερείτε η άδεια. Σε ποιο μιλάς. Καφικά νερείτε η άδεια. Εδώ, σε ποιο μιλάς. Τι μέρα είναι τώρα. Πάρτε τις ακούγει και πήρε πέταξε τέλος. Να μην σε πάρει και σηκώσει τώρα. Δεν μου έχει να σηκώσει. Εγώ θα πω την πόλη, πετάξω. Άκουσες τι είπα. Με την πάρει, να μην την πάρει ο Γιάννος. Αυτός που μιλάει την πάρει. Άκουσες τι είπα. Και μην ήθελα να τη μιλήσεις σε κανέναν άλλο μέσα. Εγώ θα την πάρω,